Τζότζο, Γουλού, Priority, Rumble, Thresh, MF, Κάρθους, Lock. Ναι! Πάρα πολύ θα μας περνάει σχεδόν σε όλους εδώ πέρα. Τίποτα να έχουμε το χάρτη ακόμη μια φορά. Πάμε στον Προύφ. Homeless, καλησπέρα, πάμε! Το wave management είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χάνονται πάρα πολλά. Έλα, Βασίλη, κούρασε. Έλα, Βασίλη. Έλα. Αυτό είναι draft, αγόρι μου. Κάνεις Βασίλη. Κάρθους Lock λοιπόν στο Greek Legends, επιτέλους στο 13 είπαμε θα επιστρέφει. Θα πηγαίναν να παίξουν τρία lanes, θα πηγαίναν να παίξουν mid, top, bot. Ωραία. Λοιπόν, για να δούμε εδώ πώς θα στάρουν. Ωραία, θέλω να δω. Ωραία, δείτε λίγο by the way το vision που έχουν οι LNG. Ωραία, δείτε, φίλε, δεν έχουν word για word. Δεν έχουν word για word. Ωραία, επίσης με το που κατσάρουν λοιπόν, το ότι είναι σημαντικό και για αυτό το κάνει σωστά, ότι μένει fog. Και αυτοί δεν ξέρουν τι ακριβώς γίνεται στη μία μεριά εκεί. Πολύ καλό για το T1 υπάρχει ένα word στο weak side ουσιαστικά γιατί παίζουν mid to top. Δεν θα φανεί σαν χαζός αυτός εδώ. Γιατί αυτός πρέπει να μείνει fog και δεν πρέπει να παίξουμε 3 lane πέρμα σαν αγώνι και να φαινόμαστε. Όταν φαίνεται το ένα side, δεν φαίνεται το άλλο side. Τι όμορφα και ωραία εδώ πέρα που πάνε και το κάνουνε. Ρε ο Κέρια παίζει να έχει πάρει και άπειρα και από αυτό εδώ ξέρω εγώ. Έχει πάρει διάφορα και από αυτό. Λοιπόν, check. Και εδώ ας πούμε που ξανακάνουν, εντάξει, ωραίο buffer και αυτό. Και εδώ που το ξανακάνουν αυτό και θα παίξουν δύο lanes, πάλι θα τα παίξουν δες. Με το που το πούνε σε θέλουμε εδώ γιατί είναι τα βαντούρ. Δεν θα πάνε να είναι εδώ να πιέσει. Πόσες φορές έχουμε δει λοιπόν να είναι εδώ ο mid top οτιδήποτε σε τέτοια σημεία. Άπειρες φορές. Ο Zeus έχει να φανεί στο map 2 λεπτά. Ή ο αντίστοιχος Zeus, δηλαδή μπορεί να ήταν εδώ πέρα το mid ρε παιδί μου και να μην ήταν ο Zeus με weak side, ανάλογα κιόλας και το state του map. Και αυτό κάνει τεράστια διαφορά ρε. Δεν μπορεί, νομίζω όσοι έχουν δει πάρα πολύ competitive το καταλαβαίνουν πόσο μεγάλη διαφορά κάνει και άλλους δεν φαίνεται καν. 3 λεπτά. Ναι, προφανώς και το E της σας κάνει μεγάλη διαφορά. Έλα μαλάκα έχουν 0 vision. Δεν βλέπουν τίποτα. Έχουν μόνο το scalp που το πήρανε πριν. Δεν μπορούν να. Και εδώ φτάνουν στο σημείο που δες εδώ και 5 λεπτά. 5 λεπτά, πόσο βλέπουμε τώρα. Δεν έχουν ούτε μισό word ρε. Και πρέπει οι άλλοι κάπως να κάνουν contest στον Elder. Και φτάνουμε πάλι στο ίδιο point που είχαμε στην αρχή του stream. Που λέγαμε ρε φίλε, ναι, αλλά ο Hank. Ρε φίλε, ναι, αλλά δες λίγο τι γίνεται 5 λεπτά τώρα. Γιατί έχει συμβεί αυτό? Γιατί έχουν resetάρει full καλά η T1 και ασυγχρόνιστα reset τα οποία είναι σωστά σε αυτό το σημείο. Έχουν μείνει μέλη τα οποία μπορούν να κρατήσουν το vision και να μην δώσουν for free space. Έχουν παίξει πολύ καλά και στο ένα και στο άλλο side. Να φαίνεται το ένα, να μην φαίνεται το άλλο και να παίξουν καλά με το fog και να μείνει το pressure στο map και το vision control. Και έχουν κάνει transition το wording όλα αυτά τα λεπτά από τη μία μεριά στην άλλη. Γιατί αν το δείτε, δεν είναι καν τη διαφορά σε αυτή η Vogue. Αν το δείτε από εδώ λοιπόν, από τη μεριά του D1, που είναι πολύ σημαντικό να το δείτε τη μεριά του D1 για να καταλάβετε. Ωραία, αν το δούμε λοιπόν από το 25 που αρχίζει όλο αυτό το dance. Λοιπόν, ένα wave στο mid, αυτά εδώ τα wave. Βασικά έχει αρχίσει από πιο πριν γιατί έχουν start και αυτά. Ωραία, ας πάω και πιο πίσω ρε φίλε, Ας πάω μετά τον Drake. Λοιπόν, πρώτο move λοιπόν, όλοι μαζί, για να βάλουμε πρώτα αυτά words. Ωραία, το παίζω λίγο πιο fast για να μην μας πάρει και ύπνος. Λοιπόν, το δεύτερο wave λοιπόν από εδώ, θα μας δώσει άλλα words. Τσεκάρετε. Δεν το βλέπω το stream Games Lounge. Τι εννοείς? Από spectate είναι. Ωραία, το επόμενο wave δίνει αυτό το word εδώ και δίνει ακόμα ένα word εδώ. Okay. Παίρνει reset ο ένας για να refreshάρει τα words τα οποία έβαλε μόλις. Αυτά είναι τα πρώτα words. Ωραία, αυτά είναι τα πρώτα words. Πουσάρει ο ένας, φαινόταν ο ένας ένα side, φογκάρει ο άλλος. Πάμε στο επόμενο pressure. Κάνει hover το mid από αυτό το σημείο γιατί θέλει ένα word το οποίο να υπάρχει στο weak side, το οποίο θα το βάλουν τώρα, φαντάζομαι.
ή στο επόμενο move. Όχι, κάνει refresh αυτό το word. Έχω κάποια access. Έχω κάποια access. Λοιπόν. Εδώ κρατάνε το χώρο. Δεν το δίνουνε. Δεν δίνουν αυτό το χώρο να πάρουν vision οι άλλοι. Και αν το πάρουν είτε θα φάνε poke, είτε θα φάνε push out, είτε θα χάσουν mid waves. Next. Πάλι το ίδιο. Να πεις το plane στη 1. Έχει αρχίσει από το 24 όλο αυτό έτσι. Οι άλλοι προσπαθούν με τα μανίες να περάσουν ένα word. Από το 24 μέχρι τώρα, συνεχίζουμε. Το dance κρατάει ένα λεπτό. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Το dance κρατάει 6 λεπτά. Από το ένα στο άλλο point. Baron δεν αρχίζουν, μην με ρωτήσει και δεν αρχίζουν τον Baron. Γιατί έχουν 0 damage και αν αρχίσουν τον Baron θα χάσουν το game. Ακόμα ένα σημαντικό κιόλας. Εδώ πάρα πολλά teams αρχίσαν Baron. 5 λεπτά τώρα βασικά είναι ότι θα είχαν κάνει πολλές προσπάθειες να αρχίσουν τον Baron. Οι team δεν το κάνανε γιατί δεν έχουν damage. Και αν αρχίσουν τον Baron είναι σαν να τους δίνουν στους άλλους free fight. Ωραία, προχωράμε. Άρα κάνουν default αυτό το σημείο μέχρι να βγει και ο Elder. Είναι legit 6 λεπτά dance. Πάλι το ίδιο, με το επόμενο wave θα του βάλουν το weak side ward αυτό, το οποίο είναι επίσης σημαντικό. Και θα συνεχίσουν να παίρνουν στο χώρο. Ναι, και μετά είναι 50-50, το οποίο είναι φλίπα γενικά. Συνεχίζουμε. Άλλος reset τώρα, για να μείνουν active στο map οι άλλοι. Όσο και οι άλλοι κάνουν reset για να έχουν tempo. Ωραία. Ξανακρατάνε τον χώρο, δεν είναι ούτε σε αυτό το wave, ούτε εδώ να πιαστούν, ούτε εδώ να πιαστούν. Κάνουν def τον χώρο του Baron. Εντάξει, του παίρνει το Scuttle, ο άλλος χάνει κάποια πράγματα. Βασικά δεν χάνει τίποτα εδώ, άκυρο. Εδώ δεν χάνει τίποτα το Tarzan. Εντάξει, σημαντικό ότι το χάσαν το Scuttle, γενικά. Αλλά ναι. Δεν θα έπρεπε να το χάσουν το Scuttle ποτέ η T1. Απλά οι άλλοι μπήκαν και τους το βούτυξαν. Συνεχίζεται εδώ. Το ίδιο dance. Και τώρα θα είναι η φάση που θα κάνουν transition όλο αυτό το pressure αυτού του site στο άλλο site. Ναι, ο Tarzan φλάσαρε και έφαγε buffer, εντάξει, ναι. Έκανε και κανένα. Εντάξει, το είχε μετά βέβαια. Ωραία. Και τώρα κάνουν reset όλοι μαζί γιατί θα το παρατήσουν αυτό το site, δεν τους νοιάζει πλέον. Και θα πάνε να κάνουν transition το pressure αυτού του side που έχουν πιέσει όλο με το vision στο άλλο side. Και θα περπατήσουν και θα βάλουν ward και θα πάνε να παίξουν για Elder τώρα. Αυτό θα μπορούσε να γίνει λίγο πιο fast by the way που βλέπω τώρα, έτσι πως το παρατηρώ, αλλά ναι. Και άλλοι επειδή ξέρουν ότι όλο αυτό που γίνεται έχοντας χάσει το προηγούμενο Drake fight, έχοντας δανσάρει εδώ και 5 λεπτά στον Baron, θα σου σημαίνει να δανσάρουν εδώ και εδώ καταλήγουμε σε αυτό που είδαμε στην αρχή. Το dance. Άρα θέλω τώρα να μπείτε λίγο στο mood, θέλω λίγο να μπείτε λίγο στη φιλοσοφία του LNG που ντανσάρουν 6 λεπτά και δεν μπορούν να βρουν ένα παραθυράκι. Τι θα κάνατε στη θέση τους? 6 λεπτά dancing. The wish found the stop. Αυτό είναι dead lane σε αυτό το σημείο, by the way. Αυτό είναι dead lane. Ο καθένας μας από όλα μας λοιπόν θα είχαμε γαμηθεί ρε φίλε, πάρα πολύ. Θα είχαμε τυλτάρει, τον κόλλο μας θα είχαμε τυλτάρει, που δεν μπορούμε να βρούμε μισό παραθυράκι. Προφανώς το δεν είμαστε εμείς, προφανώς αυτοί που παίζουν και αυτοί δεν θα πρέπει να τους πειράζει τόσο, αλλά μπρο είναι 6 λεπτά dance. FF δεν είναι, απλά κατάλαβες ότι φτάνεις σε σημείο που πάλι ντανσάρεις και πάλι ρε φίλε δεν μπορείς να βρεις window. Για αυτό είναι όλο το sequence το οποίο είναι πανέμορφο. Τώρα δεν ξέρω τι μπορούσα να κάνω και η LNG ρε μαλάκα, δηλαδή το βλέπω και το ξαναβλέπω. Το μόνο που θα μπορούσαν να κάνουν εδώ είναι να κάνουν pick απλά στο top side νομίζω. Πριν στον Baron Dance και να κάνουν ό,τι κάνουν εδώ. Που εδώ είναι πολύ ωραίο adapter φίλε. Δεν είναι στο άκυρο, έφαγε. Ίσως να έτραγε one shot εκεί γιατί όλα ήταν πίσω του by the way. Ίσως αυτό να πρέπει να το είχαν κάνει πριν εδώ by the way. Γιατί εδώ είναι πολύ σωστό αυτό που κάνουν. Αλλά ναι. Άμα κάνεις trade Baron χάνεις το game. Γενικότερα. Για Elder. Αυτό το game του ήταν όμορφο πολύ. Έχει πολύ cool τελικό Legends μέσα. Απλά εδώ δεν πιστεύω ότι δεν πρέπει να κάνουν ποτέ commit φίλε. Απλά φαντάζομαι ότι κάπου ψιλοεπηρεάστηκαν από όλο αυτό που έχει γίνει τόσο καιρό. Τόσα λεπτά τώρα. Εδώ δεν πρέπει να κάνεις ποτέ commit αν είσαι LNG. Συνεχίζεις να ντανσάρεις. Ο Scout προσπαθεί να είναι κάπου στο fog εδώ και να ποουκάρει. Δηλαδή αυτό που θα ήθελα να δω είναι αυτόν εδώ. Σε fog. Όσο μπορεί δηλαδή. Αυτός εδώ πέρα κάπως να τρώει zone out του Zika. Δηλαδή ο Zika να είναι εδώ και ο Scout εδώ. Και ο Scout να προσπαθεί να βρίσκει τα target εδώ. Κατάλαβες. Αυτό είναι το μεγάλο λάθος.
Ότι το κάνουν commit εδώ είναι το τραγικό λάθος. Αλλά νιώθω ότι απλά προσπαθούσαν να βρουν ένα play εδώ και 6 λεπτά και κάπου είπαν έλα fuck this shit. Δεν είχαν το discipline των άλλων, είναι η αλήθεια. Ο Zika δεν το έπαιξε το game. Ναι, το είδα το pop. Και ο Scout κάνει μαλακίες, εδώ ρε. Δηλαδή ο Scout για ποιο λόγο είναι καν, δεν είναι σε άλλο φόρμα εδώ να προσπαθήσει να βρει εδώ ρε, targets. Νιώθω ότι πεθαίνει εδώ, αλλά δεν είναι το χειρότερο λάθος που κάνει εδώ. Είναι ότι δεν έχει στο μυαλό του ότι πρέπει να αποουκάρει τα targets που είναι εδώ, σε αυτό το σημείο. Και δεν πρέπει να νοιάζεται ότι ο Zeus είναι σε αυτό το κομμάτι. Πόση ώρα να τον ασάρεις με 1000 παλμούς, πάτε το χαμένο το κουμπί, θα πεθάνω από καρδιά υποζήκα. Απλά ρε, σας ξαναεξηγώ ότι δεν ξέρω, δεν έχω βρεθεί σε τέτοιο σημείο, σε τέτοιο level. Δεν θα σας πω ψέμα τώρα. Άλλο να τα βλέπουμε απ' έξω και άλλο να είμαστε προπονητές, παίχτες σε τέτοιο level. Φαντάζομαι όταν μια ομάδα συντανσάρει από το 23 μέχρι το 31, δηλαδή συντανσάρει 7 λεπτά στο map, κάπου ρε φίλε χάρη στο μυαλό σου. 7 λεπτά στο map δεν μπορούσαν να βρουν χώρο ρε φίλε. Κάπου χάσαν το μυαλό τους αυτό το game θεωρώ. Αν βρεθώ σε τέτοιο level θα μπορούσα να σας το εξηγήσω ίσως καλύτερα. Αλλά το ένιωθα ότι νιώθανε pressure να κάνουν κάτι. Δηλαδή μόνο αυτό είναι. Εκείνη τη στιγμή νιώθουν pressure ότι πρέπει να κάνω κάτι ρε φίλε.